Κυρίες και κύριοι, γεια σας από το κολυμβητήριο της Καλαμάτας κανονικής περίοδου. Η κανονική περίοδος του πρωταθλητικού που έγινε εδώ στο κολυμβητήριο της Καλαμάτας και έγινε ο Αλέκος Βάσος, που τα δύο τελευταία χρόνια ήταν βοηθός του Γιάννη Γιαννουρή, αλλά έχει ιστορία στον πάγκο της ομάδας, ο οποίος από το 1999, πριν πάρει την ομάδα στα χέρια του ο Γιάννης Γιαννουρής, είχε τον Πανιόνιο Βράνιες, Χατζηθεοδόρου, το σουτ εύκολο. Είναι πρώτο σκόρερ του πρωταθλήματος Α1 στην κανονική περίοδο, ήταν βεβαίως πρώτο σκόρερ και συνεχίζεται όμως η επίθεση για τον Πανιόνιο και το γκολ στους παίκτες του Πανιονιού. Ο άλλος είναι ο φουνταριστός, ο Αμερικανός ο Ράιαν Μπέιλι. Ξαναβλέπουμε εδώ το εύστοχο σουτ Θωμάκος, Αναστασιάδης, το γκολ με το σουτ του Ζάχου Αναστασιάδη. Ξαναβλέπουμε εδώ από αριστερά. Ξανά εδώ η τελική προσπάθεια των Γκέργελη, χωρίς αποτέλεσμα. Εδώ ο Ολυμπιακός θα ισοφαρίσει και ξανά εδώ, κοιτάξτε εδώ η απόκρουση. Βράνιες, Χατζηθεοδόρου, Σάντα, ένα πολύ, με αυτό την πολύ ωραία assist προς τον φουνταριστό του Ολυμπιακού. Εκτελείται το πέναλτι, γκολ για... Ξαναβλέπουμε εδώ των 20 δευτερολέπτων, κάπου εδώ πρέπει να γίνει η τελική προσπάθεια, γίνεται από εδώ και το γκολ από τον Ανδρέα Μιράλης. Η μεγάλη αποκάλυψη της Σιάδης, Θωμάκος από την άλλη πλευρά. Το σουτ και το Ανδρέας Μιράλης και ξανά εδώ η τελική του προσπάθεια. Χατζηθεοδόρου. Από την άλλη πλευρά ο Ντόσκας και η απόκρουση Γιάννη Μπεριστιάνο, ο Πανιόνιος. Βρίσκει ελεύθερο χρόνο μπροστά του, χώρο μπροστά του ο Μπεριστιάνος. Με ένα σερί 3-0. Τώρα ο Γιάννης Θωμάκος. Εδώ. Βράνιες, Κόχυλας αριστερά στον Θεοδωρόπουλο. Θεοδωρόπουλος ψιλοκρεμαστό. Πολύ. Ξαναβλέπουμε εδώ ένα πολύ ωραίο ψιλοκρεμαστό σουτ. Αδύνατο να ισοφάριση για τον Ολυμπιακό. Ξανά εδώ. Μέχρι τώρα Αμφίρο, Άντινα, ο Σχίζας και ο Κόχυλας είναι χρεωμένοι με 2 αποβολές. Το σκορ με 6-5, 22 δευτερόλεπτα πριν να τελειώσει το δεύτερο. Πρώτη αποβολή για η δεύτερη περίοδος. Ξαναείδαμε εδώ, εδώ το τελειώνει και το δεύτερο 8 λεπτό που βρίσκει τη Σομαυριανό τελικό, όπου περιμένει βεβαίως με ολόκληρη την ομάδα. Ναι. Έτυχε και αυτό με την εθνική ομάδα διακοπή των... Πιστεύω ότι θα είναι ένας τελικός με τα όλα του. Όποια ομάδα και να περάσει σήμερα. Αναστασιάδης, Γκέργελη. Αποβολή. Τρίτη αποβολή. Έτσι ο Ολυμπιακός τα 4 προσεχή λεπτά θα παίξει με παίκτη λιγότερο. Ο Θωμάκου, ο οποίος δεν ευστοχεί. Και παίκτη παραπάνω ο Πανιόνιος, όπως σας είπαμε. Και το γκολ από τον Αναστασιάδη. Εδώ η επιτυχία του στον παίκτη παραπάνω. Υπενθυμίζω ότι ο Ολυμπιακός βρίσκεται με παίκτη λιγότερο στο παιχνίδι. Ο Ολυμπιακός τώρα είναι στο προσκήνιο με τον Ντόσκα. Αποβολή για τον Πανιόνιο, αλλά ο Ολυμπιακός βεβαίως δεν είναι με παίκτη παραπάνω, στα ίσα. Ο Θωμάκος έφυγε για... Φεύγει τώρα και ο Λούδης, με παίκτη παραπάνω ο Ολυμπιακός. Και το γκολ είναι εντυπωσιακή. Ένα αμφίροπο παιχνίδι. Ξανά εδώ το γκολ του Πανιονίου. Ο Γκέργελη, προσπαθεί ο Λούδης μπροστά του να του...
Ο Γκέργελη αριστερά την μπάλα και τώρα Θωμάκος. Μιράλης, Γκέργελη, μπάλα πάνω στην περιφέρεια ο Θωμάκος. Το Ολυμπιακό είναι πράγματι εντυπωσιακή. Περνάει μπάλα στον φουνταριστό του Ολυμπιακού, ποιος κερδίζει το... στην εκτέλεση του πέναλτι, ο οποίος ευστοχεί. 3 γκολ και για τον Χατζηθεοδόρου στο παιχνίδι, όπως και για τον Αναστασιάδη, τον Ζάχο, εύστοχο χτύπημα πέναλτι. Κέρδισε τον τερματοφύλακα του Πανιωνίου, το Ρέπα. Τώρα πλέον είναι στα ίσα οι ομάδες, δεδομένου ότι πέρασαν τα 4 λεπτά. Επιστρέψαμε ο Σταμάτης Μαρμαράς. Εκνευρισμένος Κώστας Κουλά, πολύ ο αρχηγός του Ολυμπιακού, έχει πολλές αποβολές, πολλά νεύρα και μεγάλη ένταση. Η μπάλα σταματάει στο μπλοκ που είχε στήσει Αλαό. 9-8. Ξαναβλέπουμε εδώ πλευρά ο Θεοδωρόπουλος, είναι ξεμαρκάριστος, τώρα τρέχει να κόψει ο Γκέργελη. Το σούτ εύκολο και ξανά εδώ η επιτυχημένη προσπάθεια του παίκτη να εξασφαλίζει την πρόκριση Ντόσκας και πράγματι το σούτ σημειώνει τον γκολ ευστοχή στον παίκτη παραπάνω. Ξαναβλέπουμε εδώ, η μπάλα σκάει στο νερό και καταλήγει στο βάθος της εστίας του Γιώργου Ρε. Αποβολή που σφυρίζει ο κύριος Καλοχωρίτης, αποβολή του Μπέιλι, είναι δεύτερη αποβολή για τον Αμερικανό φουνταριστό του Πανιωνίου. Παραπάνω Ολυμπιακός, ο Σάντα, το γκολ ο ημιτελικός.